βάζεις το φορεί μετά. Ναι. Εγώ νομίζω αυτός που πήγε, που ήταν στην ομάδα μας, που πήγε από εκεί, νόμιζα είδε εσένα και εγώ τον πέτυχα. Κάπως έτσι, γιατί είπες κάπως μπερδευτήκα. Πάμε. Αν με πετύχει καμία και δεν το καταλάβω. Εντάξει, τώρα ρε φίλε, όλα είναι σχετικά να πούμε. Γιατί την ώρα που τρέχεις μπορεί να σε πετύχουν. Γιατί εκεί που με πετύχαν εδώ, ας πούμε, το να καταλάβω. Αλλά εδώ, αν με πετύχεις, ας πούμε, και έχω το γυμναστήρα, ας πούμε, Πάμε, πάμε. θα το ακούσω, ξέρω εγώ. Εγώ στο Φράνσις ακούω. Λοιπόν, Οποιοςδήποτε θα το κάνει αυτό. Μα για να παίξουμε θέλουμε ρε φίλε. ακούς. Με τακτική. Θέλετε να το κάνουμε τώρα ψηλό παπάντζα τρελή, να πάτε εσείς μπροστά σαν αναγνώριση και να ερχόμαστε που Ποιος έχει το κουτί? ο Πακετάς από πίσω. Πακετά, σε φυλάμε. Από πίσω μας πάντα. Δηλαδή ξέρεις να είσαι λίγο πιο μπροστά σαν ομάδα και να ακολουθάμε εμείς από πίσω κάποια μέτρα. από πίσω. Δύο θα πάνε να φυλάνε από εκεί καλύτερα. Στη μέση και αυτή από πίσω. Αυτός είναι στη μέση γιατί. Βασικά αυτοί πρέπει να μας ψάξουν, δεν υπάρχει λόγος να φυλάμε κάτι. Όχι, απλά για να τον πάμε θέλουμε να πάμε εκεί. If you don't like the oral test, keep your mouth shut. Βέβαια αυτό πάει για τους άλλους, αλλά anyway. Ναι. Για ξαναπες. Πώς θα γίνει η δουλειά. Το δίνουμε. Εμείς. Αυτός έχει ιδέες, λέει. Λοιπόν, το βαποράκι. Λοιπόν, ο βαποράκης έτοιμος. Λοιπόν, εμείς θα πάμε από εδώ. Εσύ πάντα πεις μας, ό,τι και να γίνει. Λοιπόν, εσύ ροκέρι, Άμα δεις, μας ρίχνουν, καλύψου. Πέσε κάτω, έχω σου κάτι που αφήτα να γίνει. Ακριβώς. Και ρίχνεις εννοείται, δεν τους λυπάσαι. Και ρίχνεις εννοείται. Ναι, μην λυπάσαι γιατί ούτε εκεί θα σε λυπηθούν. Όπως έλεγε και ο Λεωνίδας. Εντάξει, γιατί τις φυλακές σας σίδερα είναι για τους λεβέντες, αλλά δεν είναι ανάγκη να πάμε. Πήγαμε. Πάμε. Φωνάξτε Πώς θα περίμενα τώρα, πώς θα πας, ρε. Εμείς από εδώ οι δύο. Δύο να πάνε από εκεί, να πάμε φυλάμε εμείς. από ψηλά. Εσύ καλό θα ήταν να είσαι από πίσω του. Αλλά Από πιο, πίσω. ξέρεις, σε απόσταση. Βασικά εκεί Όλοι, πέρα. όλοι σε απόσταση. Να σας πω, λοιπόν, εκεί που είναι τα βραχάκια που ανεβαίνεις, τα πρώτα που ανεβαίνεις πάνω, έχει ένα φθάμνο ο οποίος κάθεσαι Που καλύβεσαι, ναι. και έχει δύο μεριές για δύο. Να κάτσουν ακριβώς και μετράνε και Αν- φυλάνε έτσι και έτσι. Μια σφαίρη χτροπεξίδα. Με το που μπορέσουμε να πάμε εκεί πέρα, σου δίνω σήμα, του λες και έρχεστε μαζί. Με το μπακετά. Αυτό λέω. Γιώργο, έλα και σε μένα φυλάμε δύο και να πάνε 4 μπροστά. Λοιπόν, πήγαμε. Μην τυχόν χάσω εγώ, ας πούμε. Ναι, ναι, πάμε. Ναι. Από εκεί πέρα το σημείο που έρχονται. Ένα-δύο. Τεστ. Μιλάμε στα κλειστή νεύρα. Οκ. Γιώργο. Λοιπόν, μπροστά εσύ να πάμε Κατεβαίνουν τα βράχους εκεί. σιγά σιγά όμως, ναι. Και να έχουμε απόσταση. Εσύ με το πακέτο όπου να κοιτάς που έχει παντού καλύψεις, δέντρα και τέτοια.